Έλα. Αχ, Παναγία μου. Δάχτυλα. Χέρι. Αχ, δεν παραπερίμενα, λεμάς μου. Περίμενε. Κεφάλι. Με τάραξες. Κούτελο. Μάτι. Μύτη. Μα ποιος είμαι τέλος πάντων? Παναγία μου, τι είναι αυτό? Κολόνια έχει βάλει πάνω. Τι είναι αυτό? Μασχάλι. Αγκώνας. Κεφάλι. Το βρήκα? Όχι. Όχι. Μασχάλι. Όχι. Κάτι τριχωτό είναι. Μασχάλι δεν είναι. Πού άλλο έχουμε τρίχες? Στέρνο. Πού άλλο έχουμε τρίχες? Κοιλιά. Αχ, Πανάθεμά, σου γλύψα και την κοιλιά.